Είναι ένα γυλαίκο από μια παραδοσιακή στολή από τη Μακεδονία του 1938. Αυτές είναι φωτογραφίες από την Εμουλιανή από ένα λαογραφικό μουσείο. Αυτή είναι μια γκαζόλαμπα από τη Γαλλία από το 1950. Αυτή εδώ είναι μια πιπερομηχανή από την Αθήνα το 1963 που τη χρησιμοποιούσε για να βάζουν μέσα πιπέρι και να αλέφει. Αυτή είναι ένας πλάστης από τα Γιάννενα και είναι από το 1967. Αυτή είναι μια νεροσφυρίχτρα από το Λαογραφικό Μουσείο του 2004. Είναι παλιό παραδοσιακό παιχνίδι και ακούγεται έτσι. Βάζαν μέσα νερό, πες. Βάζαν μέσα νερό. Και ακούγονταν έτσι. Κάνε δυνατά, ξανά. Δυνατά. Σφύρα καλό, μην χάσε. Έχει μέσα νερό. Ναι, γι' αυτό λέγεται νεροσφυρίχτρα. Αυτή είναι μια εικόνα Βυζαντίου του 1960. Ποια είναι, για δείξτε μας. Τσουτήλη. Ποια. Βυζαντινή εικόνα. Α, ναι. Από την Κοζάνη, Αυτή εδώ είναι μια σφραγίδα από το Άγιο Όρος του 1962. Πού το βάζω, πες. Το βάζει σε ψωμί για να το πιάσει στην εκκλησία. Το βγες, Φτιάχνα το ψωμί αυτό που στέλνουν το φόσφορο στην εκκλησία. Είναι ένα φανάρι από το Κυρκής του 1960. Εδώ είναι μια γλίτσα από τη Φωκίδα του 1975. Ποια είναι η γλίτσα? Του Παππούγκου. Είχε τα πρόβατα και τα κουσκούσε. Εδώ είναι ένας τρουβάς από την Κυρκής του 1955 που ο παππούς μου έβαζε το φαγητό του. Και πήγε στα πρόβατα, Αυτός είναι ένας δίσκος βινιλίου από τη Θεσσαλονίκη. Δηλαδή εξήγησε τα παιδιά τι είναι ο δίσκος βινιλίου. Ακούνε μουσική. Όπως τώρα έχουμε εμείς τα CD. Εδώ είναι ένα κουδί μπλουτζινό από την Κωνσταντινούπολη που βάζαν μέσα φαγητά και τα λιώνανε. Εδώ είναι ένα θυμιωτό μπλουτζινό από την Κωνσταντινούπολη.